Καλησπέρα, JmC εδώ και συνεπιβάτες μου εσείς σε μια νέα περιπέτεια που μόλις ξεκινάει. Η περιπέτεια έχει ξανά ταξίδι στο παρελθόν και συγκεκριμένα Οκτώβριο του 2022 στην αγαπημένη μου ξανά, λέω αγαπημένη μου Κρήτη και συγκεκριμένα στη Μάλια, μια πίστα που πραγματικά μου έχει μείνει αξέχαστη γιατί ήταν πολύ περιποιημένη, μεσαίου μεγέθους κι αυτή, ο γύρος ήταν περίπου στο 36 και κάτι. Ένας πολύ φιλόξενος, θυμάμαι, πιστάρχης, πολύ ωραία καρτάκια, 2,70, περιποιημένα όλα, ξαναδιευκρινίζω, περιποιημένα όλα και ανυπομονώ να ξαναπάμε. Άραγε θα την βρούμε ανοιχτά. Είναι από τις πίστες λοιπόν που είναι στην ενότητα, δεν έχω ξαναπάει ξανά ποτέ, δεν έχω ξαναπάει από τότε να την επισκεφτώ για μια συνέντευξη και είμαστε έτοιμοι να δούμε ένα γύρο γρήγορο μαζί. Ready, set, go!